σε κάθε θέση. Έλα να σου πω. Ναι. Αν πας και ρωτήσεις τους ανθρώπους τι είναι η αγιότητα, θα σου πούνε Άγιος είναι κάποιος καθαρός άνθρωπος, άνθρωπος του Θεού, άνθρωπος ο οποίος συμπυκνωμένα τα λέω, για εμάς είναι οι λάτρες του Χριστού που έχουν φτάσει σε μεγάλο και ιερό βαθμό αγιότητας, καθαρότητας, πίστεως, δυνάμεων κιόλας. Το ταυτίζουμε και με τις δυνάμεις, γιατί ένας Άγιος μπορεί να μην κάνει θαύματα, αλλά είναι Άγιος. Δεν σημαίνει Άγιος κάνω και θαύματα υποχρεωτικά. Υπάρχουν και Άγιοι που δεν θέλουν. Για το δικό τους λόγο, δεν θέλουν να φαίνονται. Υπάρχουν και αυτά. Οι άλλοι, αν πας στους κοσμικούς ανθρώπους, για αυτούς σου λέει δεν υφίσταται Άγιος, τι Άγιος Κουραφεύς, αλλά ένας καλός άνθρωπος, ας πούμε. Ανθρωπιστής θα λέγαμε. Τα αυτά που μπορώ εγώ να κάνω ως άνθρωπος, αυτά εργάζομαι. Λέμε. Εδώ λέει, άκουσα. Κάποιοι έχουν μέσα τους, λέει, μια κουτί ιδέα πως οποιοσδήποτε μονάσει σε ένα βουνό, τότε αυτόματα γίνεται Άγιος, ή νομίζουν πως αν κάποιος φορέσει την ιερή ενδυμασία της εκάστοτε θρησκείας του γίνεται και Άγιος. Και ενώ κάποιοι λένε πως δεν πιστεύουν το πιο πάνω, εν τούτης δίνουν την τιμή του Αγίου στους πιο πάνω, χωρίς κανένα έλεγχο. Δηλαδή φοράει κάποιος την ιερή στολή της εκάστοτε θρησκείας του, και υπάρχουν άνθρωποι που από κάτω, επειδή φοράει ο άλλος το ράσο ή φοράει την κίτρινη στολή, και ποια στολή έχει ο καθένας, τον θεωρούν και Άγιο. Και αν έδιναν μόνο την τιμή, είναι καλό, είναι κατάσταση σεβασμού. Αλλά παίρνουν και κατά λέξη ό,τι τους λένε και ό,τι τους διδάσκουν, με αποτέλεσμα να βρίσκονται σε πολύ λάθος δρόμο. Δηλαδή, εδώ δίνει την καυτηριάζει ουσιαστικά ότι είναι κουτί ιδέα αυτή. Και αμέσως μετά δίνει τι είναι η σωστή διάκριση των Αγίων. Αγιότητα είναι κατάσταση της καρδιάς. Είναι η ιερότητα του είναι. Ιερό είναι ύπαρξη, ιερή. Είναι δύναμη ειρηνικού νου. Είναι λόγος που μέσα του μεταφέρει ευλογία ζωής. Είναι αγνότητα συνειδητοποιημένων προθέσεων. Είναι επίγνωση λατρευτικής ζωής. Είναι φωτεινότητα σφυριλατημένου χαρακτήρος. Κατά πρόθεση φανερού. Είναι ανεξικακία της ολότητας. Είναι παρουσία του Θείου Φωτός πάνω στον άνθρωπο. Δηλαδή αυξημένη καλοσύνη που υπερβαίνει τις φυσικές καταστάσεις. Είναι πλημμύρα ειρηνικής καρδιάς. Είναι υπερβατική χαρά ενοποιημένων δυνάμεων. Δηλαδή μιλάει για τη χαρά που ο νους και η καρδιά δεν αντιπάλεται. Η θέληση δεν πάει κόντρα στα συναισθήματα ή τα συναισθήματα στη θέληση. Είναι ισορροπημένος άνθρωπος. Ο πυρήνας της ύπαρξης κοινωνεί το θείο, δονοποιείται στη Χριστότητα, υπάρχει σε μεγαλοσύνη και ωριμότητα, σε ωραιότητα. Όλος ο οντολογικός πυρήνας του ανθρώπου βιώνει ασύγητη ευγνωμοσύνη νυχτημερών. Η εσωτερική φωνή του ανθρώπου υμνεί και ευχαριστεί ακατάπαυστα το δημιουργό του υπέροχου φαινομένου της ζωής. Αυτός είναι ο Άγιος, έτσι κοινωνεί βαθιά και μυστικά την ένωση της ψυχής του με το Θεό. Και υπάρχει ο άνθρωπος σαν κατάλληλος καθρέφτης που λάμπει πάνω του η καθαρότητα. Ο άνθρωπος αποκαλύπτεται στη θεία του φύση, όπως τιμήθηκε να υπάρχει από τον Θεό. Ωραία τα λέει. Αυτά. Μιλάει και μετά για τους φωτισμένους, μιλάει και για τους ερημίτες. Για τους ερημίτες μιλάει ο ερημίτες, ονομάζω εκείνους τους ανθρώπους που χρησιμοποιούν δύναμη Αγίου χωρίς να το γνωρίζουν τίποτα για το θέμα των δυνάμεών τους. Παρά τα αυτά και λέγονται και είναι άνθρωποι των δυνάμεων. Τι λέει? Όλοι οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τη δύναμη της ζωής και ο καθένας με το δικό του τρόπο. Πολλοί αναρωτιούνται άραγε ο άνθρωπος είναι όντως ελεύθερος αφού εμείς τον βλέπουμε τόσο αδύναμο. Ναι, ο άνθρωπος είναι ελεύθερος αφού έχει την εξουσία, αν το θελήσει, να αναπτυχθεί στην θεϊκή αγάπη και να μετέχει στην αγιότητα του Θεού. Ο άνθρωπος μπορεί να γίνει άγιος. Αυτό σημαίνει ελεύθερος. Εάν ο άνθρωπος δεν είχε την ελευθερία να επιλέξει την αγιότητα
και να μετέχει σε αυτήν, τότε πραγματικά θα ομολογούσα πως δεν είναι ελεύθερος, αλλά καταδικασμένος σε ζωή μη ελευθερίας. Βλέπεις ότι την ελευθερία εδώ κατ' ουσίαν την ταυτίζει με την υπαρξιακή ποιότητα, με την καθαρότητα. Ναι. Αυτά. Όλος ο ορατός και αόρατος κόσμος είναι δυνάμεις, άξιες παντός σεβασμού. Μα εσύ διδάχτηκες να μην βλέπεις. Διδάχτηκες να μην γνωρίζεις τις δυνάμεις. Εσύ διδάχτηκες να μελετάς αυτό και εκείνο στην καθημερινότητά σου και με τέτοιο τρόπο να εξετάζεις όλα όσα σε περιβάλλουν εσωτερικά και εξωτερικά χωρίς βάθος, χωρίς να τα καταλαβαίνεις, να τα εννοείς σαν δυνάμεις. Με αποτέλεσμα να είσαι μία δύναμη που ζει μέσα σε ένα κόσμο δυνάμεων και να αγνοείς τις δυνάμεις, αλλά να αγνοείς και τη δύναμη, δηλαδή σε εισαγωγικά το Θεό, να αγνοείς τον εαυτό σου σαν δύναμη, να αγνοείς τις προσωπικές σου δυνάμεις. Αλλά και η άγνοια κατανόησε πως και αυτή είναι μία δύναμη. Ο Θεός λοιπόν είναι δύναμη και έφτιαξε δυνάμεις. Υπάρχουν άνθρωποι που χρησιμοποιούν το στόμα τους και δεν καταλαβαίνουν ότι είναι δύναμη. Τα χέρια τους, το μυαλό τους, τη φαντασία τους, τα όνειρά τους. Δεν ξέρουν καν. Αυτά είναι δυνάμεις. Λέει κάποιος δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Έχεις μία άσχημη σκέψη ή ένα άσχημο πιστεύω. Πόσο θα σου στοιχήσει στη ζωή. Μία κοπέλα λέει δεν είμαι όμορφη, δεν μετράω. Εγώ σε ρωτάω πόσο θα της κοστίσει σε αυτή τη ζωή. Πόσα θα υποφέρει από αυτό. Πόσες άσχημες καταστάσεις και γεγονότα θα τις γεννήσουν. Πόσα πράγματα, πόση χαρά θα τις κλέψει. Μια απλή σου λέω σκέψη που τη συναντάς το κάθε μέρα της ζωής. Γιατί δεν καταλαβαίνει τι δυνάμεις είναι. Λέει κάποιος πρόχειρα και επιπόλαια, δεν με αγαπάς. Είναι εύκολο να λες. Θα σου πω την καρδιά που υποφέρουν στους 100 οι 99. Έχουν κακή κρίση και μετά πάει η αγάπη. Πρώτα πάει η κακή κρίση. Για όλα. Πάει μπροστά η κακή κρίση. Πάει μπροστά η σκληρότητα, η τρέχει, το θυμό, το δίκαιο με το δίκαιο. Φωνεύουν το μυαλό τους, την ψυχή, τα όντα τους ανθρώπους, κατηγορούν τον Θεό. Λέει όχι το Θεό δεν το κατηγορώ. Βρε άμα έχεις κακή κρίση μπροστά, δύνασαι εσύ να τιμήσεις το Θεό κι εγώ. Αναγκάστηκε στην επίγεια ζωή του ο Χριστός και λέει σταματήστε ρε παιδιά. Δεν φοβάστε, όπως κρίνετε θα κριθείτε. Τι κάνετε και λέει ο Χριστός. Ρε τρελαθήκατε. Σοβαρά πράγματα. Έγιναν σοβαρές συζητήσεις. Υπήρξαν θέματα. Και πιο απλά, μια λανθασμένη. Μια λάθος κρίση που λέει βασιζόμενο στην να κρίνεται έτσι. Και μια λανθασμένη κρίση. Και μια λανθασμένη αντίληψη, ένα λάθος πιστεύω, ένας λάθος χαρακτήρας. Μα ο Χριστός σε κάποιους στο τέλος, στην επίγεια ζωή του Χριστού έγιναν πολλά. Τι λέει εκεί. Αγανάκτησε με κάποιους λέει. Μα είστε σαν αγκάθια και μου λέτε γιατί δεν είμαστε ευτυχισμένους και γιατί ο Θεός δεν μας έκανε ευτυχισμένους. Αφού εσύ υπαρξιακά είσαι αγκάθι, είσαι ένα παλιό χαρακτήρα και θες τώρα να βιώσεις τι. Το μυστήριο του έρωτα, το μυστήριο της ζωής, της ευτυχίας, την χαρά του σοφού νου. Αφού είσαι κολόπεδο. Πώς θα στο πω δηλαδή του λέει ο Χριστός. Δηλαδή αν εσύ λέει είσαι, τι άλλο είπε και θες σίκα λέει να... Αγκάθι, τριβόλι. Τριβόλι, ξέρεις, είναι ένα μικρό αυτό που έχει παντού αγκάθια. Σε σκατζόχυρο φαντάσου. Είναι μικρό, υπάρχουν εδώ. Και μέσα μας υπάρχουν. Αν είσαι λέει σαν τριβόλι στο χαρακτήρα ή στο μυαλό σου, δηλαδή δεν ακουμπιέσαι. Έρχεται η μάνα σου, τι κάνεις παιδί μου, απαράτα με ήσυχο. Φεύγει η μάνα σου, δεν ενδιαφέρεται. Έρχεται ο πατέρας σου, γεια μου τι να κάνω, και όλο συνέχεια και με ρωτάτε και δεν με αφήνετε ήσυχο. Δηλαδή όταν δεν μπορεί ο κανένας, σε πλησιάζει, τον κοπανάς. Απομακρύνεται. Είναι αδιάφορος. Μένει στη θέση του, δεν έκανες κάτι για μένα. Δηλαδή, το τριβόλι. Όπως και να σε πλησιάσω, εγώ το έλεγα λογόμορφο πνεύμα αυτό. Άκουσε τι κάνει. Είναι το άλογο το οποίο είναι, το λέμε, αλαφιάρικο ή τσινιάρικο. Τι συμβαίνει. Το πλησιάζεις μπροστά θα σε φάει. Πας από πίσω θα σε κλωτσίσει. Πας να το πλευρίσεις από τα πλάγια θα πέσει πάνω σου. Θα στριφογυρίζει, δηλαδή
δεν σου δίνει χώρο να σε πλησιάζει. Λέει ο Χριστός απορριμμένος λοιπόν. Αυτό είναι το τριβόλι. Αυτό που δεν σου επιτρέπει από πουθενά να το αγγίξεις, να το πλησιάζεις, να πας στην επικοινωνία της ζωής. Λέει, άμα είσαι τριβόλι τώρα, εσύ είσαι μελαγχολικός και κατηγορείς το Θεό και το σύμπαν και τα συστήματα τα ανθρώπινα και δεν ξέρω τι, και σου φταίει όλο το περιβάλλον σου και θες να φας σίκο. Δηλαδή σίκο να φας την γλυκύτητα της ζωής, να αντιληφθείς μέσα σου την χαρά του τραπεζού, του φίλου, της στιγμής της ζωής. Να δεις τη θεϊκή διάσταση των πραγμάτων. Δεν γίνεται, λέει ο Χριστός. Γιατί δεν γίνεται, θύμωσε ο Θεός? Όχι. Το απαγόρευσε ο Χριστός? Όχι. Μήπως αυτά δεν τα λέει για να πάψεις να είσαι τριβόλιο ώστε να φας το σίκο? Σου λέει, σε ενδιαφέρει το σίκο? Σου απαντάω, πάρ' το νόημα της ζωής. Πάρ' το. Αλλά σπάσε αυτά τα αγκάθια απ' έξω. Και είναι δική σου δουλειά να το κάνεις. Δεν είναι του Θεού, ούτε του Παναγόπλου, ούτε του παπά σου. Είναι ψέματα ότι είναι του παπά σου. Ο παπάς είναι βοηθός, ο πατέρας είναι βοηθός, ο γκόμενος είναι βοηθός, το βιβλίο είναι βοηθός, αλλά θα τα κάνεις εσύ. Μόνο εσύ. Αυτό είναι όλο. Αυτό είναι όλο. Δεν το κάνεις εσύ, θα μείνεις σε ένα αγκαθάκι και στην καλύτερη περίπτωση να έχεις και την ψευδαίσθηση ότι είσαι σίκο. Γιατί ο Χριστός εκεί μιλάει καθολικά. Ο θεϊκός λόγος έχει άπειρα νοήματα μέσα. Λέει, αν εσύ είσαι αγκαθάκι και κάνεις την ψευδαίσθηση ότι είσαι σίκο, θα τρώνε οι άλλοι δίθεν φαινομενικά σίκο, αλλά λίγο πιο κάτω θα νιώθουν ότι κατάπιανε αγκάθια. Θα παίρνουν τη φιλία σου, θα παίρνουν τον ερωτά σου, θα παίρνουν τη συνεργασία σου, θα παίρνουν το διαφωτισμό σου και λίγο πιο κάτω θα ανακαλύψουν ότι κατάπιαν αντί για σίκο, αντί για ύπαρξη που δίνει ζωή, τριβόλι, και δεν θα ξέρουν πώς να το βγάλουνε και θα πηγαίνουν μετά και θα λένε Θεέ μου σώσε με, γιατί κατάπια τριβόλια φαινόσαντε σίκα. Είναι πολυδιάστατος ο θείος λόγος, αλλά σε όλες τις διαστάσεις ένα εργάζεται, την υπαρξιακή ελευθερία του ανθρώπου. Δεν είναι πολυδιάστατος και με μπλέκει σε κάποιο λαβύρινθο που πάντοτε χάνουμε. Είναι ένας λαβύρινθος ο θεϊκός λόγος που όπου και να πας θα βγει σε μία έξοδο, την ελευθερία. Θα βγει σε ένα φως. Δεν είναι λαβύρινθος που θα καταλήξει στο σκοτάδι και στην αμηχανία, γιατί η βασιλική υπάρχει αμηχανία στην ψυχή μας. Η άγνοια μας τρομάζει. Υπάρχει άγνοια, έχουμε άγνοια. Είναι τρομερό πράγμα η άγνοια. Η άγνοια και η φόβη και όλα αυτά που γεννάει η άγνοια μας πετάει μετά, μας καθυλώνει. Μας καθυλώνει στα μικρά όντα. Καλημέρα. Τετριβόλι να είναι και αλυσίδα μαθητιών στην αρχή του, Σίγουρα, ναι, ασφαλώς μπορεί να είναι και αλυσίδα, αλλά τώρα αλλάζουμε το θέμα όμως από την ερώτηση. Αλλά θα σου πω κάτι, αλυσίδα. Άμα είναι τριβόλι θα τσιμπιέσαι. Καταρχήν θα έχεις το παράπονο ότι είσαι κοντά με το όποιο πρόσωπο, γιατί μιλάμε για πρόσωπα πια, για υπάρξεις, και δεν θα έχεις τη χαρά ότι ζω εγώ με τη βασιλική και η βασιλική με εμένα. Αντί να παίρνεις δύναμη ζωής και χάρη και χαρά, να ξημερώνεσαι με την γιορτή ότι έχω τον άνθρωπό μου κι εγώ ή το φίλο μου, θα έχεις ένα αγκάθι που θα λέει τώρα τι θα με συμβεί σήμερα. Ο Θεός φύλαξέ με. Το μόνο καλό που μπορεί να σου δώσει ένα τριβόλι ή πολλά τριβόλια, ειδικά άμα μαζευτούν πολύ, η προσευχή σου γίνεται αληθινή, γιατί βλέπεις ότι δεν βγάζεις άκρη και αφού δεν έχεις επικοινωνία και δεν έχεις κοινωνία και δεν έχεις αίσθηση της ζωής, η μόνη καταφυγή, η αληθινή, είναι η προσευχή. Μπαίνεις στην προσευχή και συζητάς ειλικρινά με τον Θεό και ξεκινώντας. Δεν έχω καμία επαφή, δεν μπορώ να πάρω από πουθενά ενέργεια, έχω ξεμείνει, μιλάω μαζί σου. Κατάλαβες τι εννοώ? Να συνεχίσουμε εκεί που είμαστε. Ναι, όχι, ωραία. Αυτό είναι και το μεγάλο μόνο μας καταλαβαίνω. Πώς τα ξυλοκέρατα και τα τριβόλια στη ζωή μου. Εντάξει, αυτό πώς μπήκαμε εκεί και είπαμε. Από τους Αγίους ξεκινήσαμε. Πήγαμε στους Αγίους νου και καρδιά. Που άνοιξα ήταν αυτό το φύλλο, δεν ξέρω ποιος το έχει εδώ, αλλά κοίταξε να δεις τώρα. Έχει απόλυτη σχέση με ό,τι λέγαμε. Λέει σε ένα άλλο σημείο εδώ το βιβλίο, η εσωτερική αγνότητα στο νερό της ζωής του κάθε ανθρώπου, δηλαδή η αγνότητα στην ύπαρξη του ανθρώπου, είναι το υψηλότερο αγαθό που μπορείς να αποκτήσεις στη ζωή αυτή, αφού αυτή η δύναμη είναι που χρειάζεται ο άνθρωπος για να ζει μέσα στο θεϊκό πνεύμα.
Είναι το Ευαγγελικό που λέει με τα παιδιά. Και δύναται να είσαι εκφραστής της τέλειας αγάπης του Θεού. Δηλαδή, είδες η εσωτερική αγνότητα, δηλαδή η ποιότητα που σαν οντότητα έχεις, η ποιότητα, αυτό είναι το μεγαλύτερο αγαθό που μπορείς να κατακτήσεις σε αυτή τη ζωή. Το μεγαλύτερο, δεν υπάρχει άλλο. Αυτό είναι η προσευχή σου. Αυτό είναι το σπέρμα που θα σου δώσει θέση στην αιωνιότητα. Όποια και είναι αυτή. Αν είναι κακή ποιότητά σου, δεν φαντάζομαι να λες ότι θα πας με τα θεϊκά όντα να μιλάς και να συζητάς, τι να συζητήσεις. Εκεί λέμε, αν η υπαρξιακή σου ποιότητα είναι η πραγματική σου ταυτότητα. Το είναι σου. Αυτό είναι το είναι σου. Λέει, γνώση του είναι μου λέει στο αρχήνεδρο πνεύματος. Το γνωρίζω το είναι μου σημαίνει. Γνωρίζω την υπαρξιακή μου ποιότητα. Ξεκάθαρα. Και είναι το μόνο λέει που σε ενώνει με το θεϊκό πνεύμα. Δηλαδή, όταν σε πλησιάζει ο Θεός σου δίνει τέτοια υπαρξιακή ποιότητα η οποία τι είναι. Είναι όμοια, καθαρή και μπορεί και υπάρχει επικοινωνία. Υπάρχει κοινωνία. Δεν μπορεί να είσαι Άγιος με δηλητηριασμένο μυαλό, με δηλητηριασμένο χαρακτήρα, με άρρωστους λόγους. Τι σοϊ Άγιος είσαι εσύ. Έστω και αν τους κρύβεις. Μιλάμε για το εντός ημών. Στο εσωτερικό είναι. Μέσα στο είναι σου. Ούτε γίνεται να σε καθήκη υπαρξιακά μέσα σου και να ταυτιστείς με τα Άγια. Γιατί θα σου πω κάτι απλό. Είναι ένας παλιάνθρωπος και ένας καλός άνθρωπος. Σε κάθονται στο ίδιο δωμάτιο. Άλλο κόσμο ζει ο ένας, άλλο κόσμο ζει ο άλλος. Τον ίδιο χώρο μοιράζονται. Δίπλα-δίπλα είναι. Την ίδια αρρώστια υποφέρουν και οι δύο. Αλλιώς συμπεριφέρεται ο ένας, αλλιώς ο άλλος. Τον ίδιο λόγο ακούνε και οι δύο. Άλλα γεννάει στον έναν, άλλα γεννάει στον άλλον. Πώς γίνεται αυτό. Το καθήκη, ο άνθρωπος ο σκληρός, όλη αυτή η εμπλοκή που έχει μέσα του, θα τον γεννήσει στην κόλασή του. Δεν επιτρέπει η χαρά της ζωής, δεν επιτρέπει το φως. Λοιπόν, η εσωτερική αγνότητα. Ούτε γίνεται να είσαι μέσα σου καθαρός, να έχεις ευλογημένη τοποθέτηση, να έχεις ιερούς λόγους, να είσαι άνθρωπος που αγαπάει αληθινά, που η αγάπη του είναι λυτρωμένη. Αγαπάω αληθινά σημαίνει ότι οι αγάπες της καρδιάς και του νου μου και του συναισθηματικού μου και όλα είναι αγάπες οι οποίες δεν έχουν μέσα τους δηλητήρια. Στην πραγματικότητα αγάπη είναι κάθε τι το οποίο σε οδηγεί στην ελευθερία. Αν οι αγάπες σου δίνουν ελευθερία, όντως αγαπάς. Αν εσύ αγαπάς το παιδί σου, αλλά η αγάπη για το παιδί σου σε γεμίζει άγχος, σε γεμίζει τραγωδία, σε γεμίζει φοβία, σε γεμίζει ανασφάλεια, σε γεμίζει πέφτει πάνω στο παιδί σου και εδώ και τι κάνεις, υπερβολικά, λέω. Τότε μέριμνες, ναι, η υπερβολική ή η κακή χρήση της αγάπης σου δεν σου δίνει ελευθερία αυτό το πράγμα. Θα λέγαμε καλύτερα να μην είσαι αγάπη. Πιθανόν να ήταν καλύτερα να είσαι και αναίσθητος. Πιθανόν, λέω. Δεν είμαι υπέρ της αναισθησίας. Είμαι υπέρ του να είναι και καθαρμένη η αγάπη. Στο μέρος του δυνατού. Αυτά πρέπει να πάω να κάνω ένα τηλέφωνο. Βλέπεις τι ωραία πράγματα, να ξεκινάς να μιλάς έτσι πρωί-πρωί. Μπορούμε μπορούμε να συσχετίσουμε την αγάπη και την καθαρότητά της σε σχέση με τις ποιότητες των 4 ανθρώπων που περιγράφεται εκεί στο Σπορέα. Δηλαδή αν η αγάπη είναι λόγος που έχει ρίζες, αν η αγάπη είναι λόγος αγκάθι, να τα συσχετίσουμε με αυτά. Μπορούμε για να... Όλο το Ευαγγέλιο, όχι το Ευαγγέλιο, η επίγεια ζωή του Χριστού όλη ταυτίζεται καθαρά με την ζωή του ανθρώπου, του κάθε ανθρώπου στη ζωή τούτη. Επομένως δεν υπάρχει κάτι στο Ευαγγέλιο, στην επίγεια ζωή του Χριστού που δεν ταυτίζεται με οτιδήποτε στην προσωπική ζωή του κάθε ανθρώπου.
Άρα η απάντησή μου είναι ταυτίζεται, ασφαλώς ταυτίζεται. Μπορούμε να αντιλήσουμε οτιδήποτε από εκεί. Ασφαλώς. Και μέσα σε αυτά υπάρχουν σοβαρά, πολύ σοβαρά πράγματα, σκέψεις, νοήματα, τα οποία βοηθούν τον άνθρωπο προς την εξέλιξη του. Οπα. Να απαντήσω. Ναι.